Καλωσορίσατε στο Rainbow Plan. Πάμε να μάθουμε ιστορία της 6ης Δημοτικού. Είμαστε στη πρώτη ενότητα, οι εξελίξεις στην Ευρώπη κατά τους νεότερους χρόνους. Μέσα 15ου αιώνα, αρχές 19ου αιώνα. Θα δούμε το κεφάλαιο από τις γεωγραφικές ανακαλύψεις στο διαφωτισμό. Κατά τη διάρκεια των γεωγραφικών ανακαλύψεων, αρκετοί τολμηροί θαλασσοπόροι, αξιοποιώντας συχνά την επιστήμη της γεωγραφίας και εφευρέσεις, όπως η μαγνητική πυξίδα, ταξίδεψαν ως τα πέρατα του κόσμου για να χαράξουν νέους εμπορικούς δρόμους. Ο Βαρθολομαίος Διάζ ανακάλυψε το ακρωτήριο της Καλής Ελπίδας, ο Βάσκο ντα Γκάμα διέπλευσε τον Ινδικό ωκεανό, ενώ ο Μαγκελάνος πραγματοποίησε τον πρώτο περίπλου της Γης, αποδεικνύοντας τη σφαιρικότητά της. Το 1492 ο Χριστόφορος Κολόμβος ανακάλυψε την Αμερική. Στην Ευρώπη έφτασαν νέα είδη διατροφής αλλά και πολύτιμα μέταλλα. Το εμπόριο επίσης αναπτύχθηκε σε παγκόσμια κλίμακα. Οι Ευρωπαίοι ίδρυσαν αποικίες στις νέες περιοχές. Εκεί ήρθαν σε επαφή με τους πολιτισμούς αρχαίων λαών, όπως οι Ίγκας και οι Αστέκοι, αλλά ελάχιστα επηρεάστηκαν από αυτούς. Συχνά οι νέοι κάτοικοι αντιμετώπισαν με περιφρόνηση τους ηθαγενείς και τους εκμεταλλεύτηκαν. Η δουλεία, ιδιαίτερα στις αποικίες, αποτέλεσε την πιο αρνητική συνέπεια των ανακαλύψεων. Την ίδια εποχή στο εσωτερικό της Ευρώπης, η ραγδαία ανάπτυξη του εμπορίου οδήγησε στη γέννηση του καπιταλισμού. Ιδρύθηκαν νέες τράπεζες, καθώς και βιοτεχνικές επιχειρήσεις που ανταγωνίζονταν μεταξύ τους. Στη γεωργία χρησιμοποιήθηκαν νέες τεχνικές, όπως το άνοιγμα βλακιών για τη σπορά και το λίπασμα. Εισήχθη επίσης από το νέο κόσμο η καλλιέργεια του καλαμποκιού και της πατάτας. Οι Ευρωπαίοι αποκτούν νέες συνήθειες, όπως η χρήση του καπνού και του καφέ. Παρόλο που η εποχή αυτή χαρακτηρίζεται ως η περίοδος του απολυταρχισμού, στη Γαλλία, τη Ρωσία και σε άλλες χώρες προωθήθηκαν αλλαγές με σκοπό το σεβασμό στους νόμους και τον περιορισμό της βασιλικής εξουσίας. Στην Αγγλία μάλιστα, με το Χάρτη των Δικαιωμάτων του 1689, ενισχύθηκε η εξουσία του Κοινοβουλίου σε βάρος της απόλυτης μοναρχίας. Συχνές και σκληρές ήταν οι πολεμικές αναμετρήσεις. Σε μία από αυτές, τον 30ετή πόλεμο, 1618 έως 1648, έχασε τη ζωή του το 1 τρίτο περίπου των κατοίκων της Γερμανίας. Οι αλλαγές που συντελέστηκαν στην Ευρώπη, εκφράστηκαν κατά τον 18ο αιώνα, με το πνευματικό κίνημα του διαφωτισμού. Ο διαφωτισμός ξεκίνησε από την Αγγλία, καλλιεργήθηκε όμως κυρίως στη Γαλλία. Οι εκφραστές του, αμφισβητώντας τις προλήψεις και τις δυσιδαιμονίες, έδωσαν έμφαση στο φωτισμό του ανθρώπου μέσω της παιδείας, προκειμένου να κατανοήσει τα δικαιώματά του. Ο Βολτέρος μίλησε για την ανεξιθρησκεία, ο Ρουσό για την ελευθερία και την ισότητα, ο Λοκ και ο Μοντεσκέ για την αξία των νόμων. Οι διαφωτιστές εναντιώθηκαν στη θανατική ποινή και τα βασανιστήρια, στη δουλεία και τον πόλεμο. Την εποχή του διαφωτισμού, αναπτύχθηκαν και οι φυσικές επιστήμες. Μελετήθηκε το φαινόμενο του ηλεκτρισμού, ενώ ο Βόλτα κατασκεύασε την πρώτη μπαταρία. Ο Νεύτων ανακάλυψε τον νόμο της βαρύτητας. Η χημεία προόδευσε εντυπωσιακά. Επιπλέον, στην ιατρική χρησιμοποιήθηκε ο εμβολιασμός για να αντιμετωπιστούν διάφορες μεταδοτικές ασθένειες και κυρίως η ευλογιά. Ανανεώθηκαν επίσης και μορφές της τέχνης, όπως η λογοτεχνία και η μουσική, καθώς γράφηκαν κλασικά μυθιστορήματα, σαν τον Ροβινσόνα Κρούσο και τα ταξίδια του Γκούλιβερ, αλλά και τα φημισμένα μουσικά έργα του Μπαχ και του Μοτσάρτ. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας και σας περιμένουμε στο επόμενο μάθημα.